το βάθος της ταλαιπωρίας που βίωσα δεν υπάρχει λέξη για να του δώσει μορφή. Για να γίνει κανείς φάλαινα πρέπει να πιει θαλασσινό νερό, να γευτεί τη γλυκόπικρη γεύση που αφήνει κάθε ιστορία. Συνήθως στη ζωή έχουμε επιλογές, αλλά υπάρχουν στιγμές που δεν μπορείς να επιλέξεις τον τρόπο με τον οποίο θέλεις να ζήσεις. Κάπως έτσι ξεκίνησε και η δική μου ζωή, δίχως επιλογή, δίχως όνειρα. Αυτό ήταν ένα απόσπασμα από το βιβλίο «Χαμένες ταυτότητες» που κυκλοφορεί από τις εκδόσεις Τόπος. Καλώς ορίσατε στο Podtales, η σειρά podcast που ευελπιστεί να σας κάνει συντροφιά μέσα από αφιερώματα και από συνεντεύξεις με ανθρώπους που κάτι έχουν να μας πούν και είναι καλό να το κρατήσουμε μέσα μας. Μπορείτε να ακούτε τα νέα επεισόδια του Podtales μέσα από τη σελίδα www.podtales.gr, αλλά και να ενημερώνεστε για αυτά μέσα από το Facebook και το Instagram του Podtales. Το βιβλίο «Χαμένες ταυτότητες» περιγράφει την πραγματική ιστορία ενός πρόσφυγα από το Αφγανιστάν στο δρόμο του για μια ελεύθερη ζωή. Ο Ρεζά Γκολαμί γράφει για τη δική του ζωή. Μια ζωή γεμάτη πόνο αλλά και ελπίδα. Μέσα σε κάθε δύσκολη στιγμή πάντα η θέλησή του για ζωή επικρατεί. Ίσως γι' αυτό σήμερα βρίσκεται στην Ελλάδα. Μιλάει άπτεστα ελληνικά και σπουδάζει στο ανοιχτό πανεπιστήμιο. Πώς έφτασε όμως μέχρι εδώ? Η ιστορία του μπορεί να σας κρατήσει ξύπνιους τα βράδια. Οι περιγραφές του μπορεί να σας αναστατώσουν. Αλλά κλείνοντας αυτό το βιβλίο, το σίγουρο είναι ότι θα ευαισθητοποιηθείτε ακόμη περισσότερο για το προσφυγικό ζήτημα. Ο Ρεζά Γκολαμί γεννήθηκε το 1988 στην Καμπούλ, το Αφγανιστάν. Έζησε την παιδική του ηλικία σε μια χώρα διαλυμένη από τους εμφύλιους. Η επικράτηση των Ταλιμπάν τον ανάγκασαν να κάνει το πρώτο του πέρασμα ως πρόσφυγα στο Πακιστάν, αργότερα στο Ιράν, στην Τουρκία και έπειτα στην Ελλάδα. Ήταν περίπου 10 ετών όταν πήρε την πρώτη μεγάλη απόφαση. Με στόχο πάντα να στηρίξει οικονομικά την οικογένειά του, ξεκίνησε να δουλεύει και να ζει ως ενήλικας, ενώ ήταν ακόμη ένα παιδί. Δυστυχώς, ο πόλεμος και η πολιτική αστάθεια που υπάρχει στο Αφγανιστάν και στα όμορα κράτη επιβάλλουν στα παιδιά μια ζωή δίχως αγνότητα. Μια ζωή που είσαι υπεύθυνος για τον εαυτό σου και την επιβίωσή σου ήδη από την εφηβεία. Σήμερα λοιπόν θα ακούσουμε την ιστορία του Ρεζά, έπειτα από τη συζήτηση που είχαμε. Σας αφήνω λοιπόν να ακούσετε κι εσείς όσα μου εμπιστεύτηκε και να βγάλετε τα δικά σας συμπεράσματα. Καταρχάς διάβασα το βιβλίο. Έχω να πω ότι είναι την ίδια στιγμή που είναι μια γροθιά στο στομάχι, με όλα αυτά που διάβασα ότι έχετε περάσει κι εσείς σαν άνθρωπος. Την άλλη στιγμή βλέπω και το ότι προσπαθείτε μέσα από όλο αυτό να δείξετε έτσι να αφήσετε μια χαραμάδα αισιοδοξίας, ότι πάντα παλεύατε για τα όνειρά σας, για το καλύτερο, ό,τι και αν σας συνέβαινε. Και πιστεύω ότι αυτό είναι που πρέπει να κρατήσουμε κιόλας. Δεν ξέρω αν εσείς έχετε έτσι μια άλλη άποψη. Όχι, ακριβώς αυτό ήθελα έτσι καλώς να το περάσω και στον αναγνωστή, για να κατανοήσω ότι οι δυσκολίες έτσι καλώς υπάρχουν. Ειδικά σε μια κοινότητα των προσφύγων οι οποίοι φεύγουν από διάφορες χώρες, ξυριζώνονται, αναγκαστικά θα περάσουν από τα διάφορα στάδια. Το βασικό χείρημα όμως είναι η ελπίδα του οποίου θα πρέπει να κρατήσουν για να μπορούν να προχωρήσουν. Ακριβώς, πολύ σωστά. Να πούμε ότι το βιβλίο περιγράφει γενικά ιστορίες από τη δική σου ζωή, οι οποίες ουσιαστικά ξεκινάνε από περίπου μια ηλικία 9-10 ετών και φτάνουν μέχρι πολύ κοντά στο σήμερα. Και όλα αυτά τα οποία έζησες όντας αρχικά στο Αφγανιστάν, είδαμε έτσι σκηνικά πολέμου, σκηνικά τα οποία ήταν πολύ δύσκολο να διανοηθούμε ότι συμβαίνουν αυτά τα πράγματα και ότι υπάρχουν άνθρωποι που υποφέρουν τόσο πολύ από αυτά, αλλά όμως είναι αλήθεια και κάποιοι άνθρωποι το έχουν βιώσει και σε ευχαριστούμε πολύ που κάθεσες και το κατέγραψες αυτό και το έχουμε σαν τεκμήριο πλέον. Να είσαι καλά, τίποτα. Το ζήτημα είναι ότι αυτή την περίοδο όσοι ζουν τουλάχιστον στις χώρες που δεν είναι σε εμπόλεμη ζώνη, είναι σε ασφαλείς είτε είναι σε Δύση ή σε άλλες χώρες,
Στη ηλικία μου, το οποίο φαντάζομαι ότι αυτά είναι πριν 100-200 χρόνια και στο Πρώτο Παγκόσμιο Πόλεμο συνέβησαν. Αλλά η πραγματικότητα είναι ότι συνέβαινε ακόμα και τώρα. Ακριβώς. Εσύ τώρα, ας το πάρουμε λίγο το βιβλίο και λίγο από την αρχή. Θέλω να μου πεις πώς είναι τα παιδικά σου χρόνια στο Αφγανιστάν. Δηλαδή, πριν αρχίσουν να συμβαίνουν πολύ δύσκολα πράγματα για σένα, ποιες είναι οι πρώτες αναμνήσεις που έχεις σαν παιδάκι? Οι αναμνήσεις, καταρχάς, και οι παιδικές μου ηλικίες ήταν αρκετές δύσκολες, γιατί εγώ γεννήθηκα ακριβώς μετά την αποχώρηση, ένα χρόνο πριν την αποχώρηση της Σοβιετικής Ένωσης, το 1988 και το 1989 έφυγα. Και έζησα από την μικρή ηλικία όλη αυτή τη δυσκολία και τον πόλεμο. Το έζησα. Αλλά προφανώς, σαν παιδί, κρατάμε και κάποιες όμορφες στιγμές. Οι χαρτέιτοι που πετούσαμε με τους φίλους μας, οπότε είχαμε και τέτοιες όμορφες στιγμές σε εμάς. Αλλά εγώ ήμουν φαν του χαρταίτου. Γενικώς και σαν πληθυσμό έχουμε πάρα πολύ. Παλιά είχαμε, τουλάχιστον τώρα δεν ισχύει τώρα τόσο πολύ. Ήταν η αγάπη μας και το πάθος μας να τρέχουμε πίσω από το χαρταίτους και να πετάμε. Ξέρετε ότι και ήταν και λίγο δύσκολο σε εμπολιζόνι να μπορείς να έχεις άλλη απασχόληση πέρα από αυτό, να παίξεις μπάλα αυτό. Δηλαδή, εμείς όταν παίζαμε μπάλα, παίζαμε στον δρόμο ακριβώς μπροστά στο σπίτι μας. Δεν είχαμε γήπεδα και πάρκα, ποτέ δεν είχαμε. Αλλά οι όμορφες στιγμές ήταν, όπως λέμε, ήταν στιγμές πραγματικά. Στιγμές που δυστυχώς έπρεπε... Βασικά στιγμές που έπρεπε να είναι αυτό η παιδική ηλικία, να μην είναι όλα αυτά τα δύσκολα που βιώνει ο καθένας ο οποίος ζει σε ένα πολεμικό, ας πούμε, περιβάλλον. Μου έκανε έτσι, με συγκίνησε πάρα πολύ η ιστορία που έχεις αναφέρει για τον παππού σου, που είναι ουσιαστικά και η πρώτη απώλεια που βλέπουμε στο βιβλίο. Και θα ήθελα λίγο να μου πεις δύο λόγια για αυτόν τον άνθρωπο γενικότερα. Είχε όντως τόσο μεγάλη επιρροή όπως αυτή που διαβάζουμε και στο βιβλίο? Δηλαδή αυτός ο οποίος σου δίδαξε πράγματα, σε σύστησε, σαν να λέμε, στο περιβάλλον που ζούσες? Κοίταξε, ήταν ένας άνθρωπος ο οποίος δεν δούλευε. Προφανώς ήταν όλη μέρα σπίτι και χαιρόταν πάρα πολύ, και εγώ χαιρόμουν μαζί του. Ήταν απίστευτος άνθρωπος, πολύ ήρεμος. Σχεδόν δεν αρνιόταν τίποτα ό,τι του ζητούσα. Ήταν ένας εξαίρετος άνθρωπος. Αυτό ήταν και εμένα αυτός ο άνθρωπος μου έχει μείνει πραγματικά. Η αγάπη όλη αυτή δηλαδή. Η αγάπη που έδινε και η ηρεμία που έδινε. Μέσα αυτό το χάος που γινόταν, αυτός δεν αγχωνόταν σχεδόν ποτέ. Ναι, αυτό το περνάς πάρα πολύ μέσα στο βιβλίο. Δηλαδή και εμένα μου έμεινε σαν μια πάρα πολύ αγαπητή φυσιογνωμία ο παππούς σου. Ωστόσο, εσύ ήσουν ένα παιδάκι το οποίο από πάρα πολύ νωρίς άρχισες να δουλεύεις. Δηλαδή από 10 ετών που ήταν η δουλειά του ράφτη, αν δεν κάνω λάθος. Δηλαδή αυτό σε αναγκάζει να αρχίσεις να ζεις σαν ενήλικας από πολύ νωρίς. Εγώ προσωπικά σχεδόν δεν έζησα τα παιδικά μου χρόνια. Αυτό. Δηλαδή μεγάλωσα χωρίς να καταλάβω. Έπαιρνα ευθύνες χωρίς να θέλω να πάρω. Αλλά είναι συγκυρίες οι οποίες, έτσι όπως ήρθαν τα πράγματα, έπρεπε να περάσω όλα αυτά για να μπορέσω να σταθώ και στα πόδια μου, αλλά και να βοηθήσω και την οικογένειά μου. Το δεύτερο κομμάτι είναι ότι σε εμάς, καλός ή κακός, δεν ξέρω κατά πόσο αλλά γι' αυτό, από μικρή ηλικία πια γινόταν όλοι άντρες. Δηλαδή από το 14-15 ετών θεωρείται άντρας ο άλλος, δεν θα είναι παιδάκι. Ναι, έφηβος, ας πούμε. Δεν περνάει από αυτή τη φάση. Δεν περνάει ποτέ, σχεδόν. Δεν περνάει ποτέ. Ειδικά παλιά. Δεν είναι όταν ήμουν εγώ, αλλά τώρα εδώ και καμιά δεκαετία, 20 ετία έχουν αλλάξει. Αλλά και πάλι παραμένει όμως. Ναι, σαν ιδεολογία. Παραμένει μεγάλο ποσοστό. Ότι εντάξει, το 30-35 έχεις γεράσει, έχεις τελειώσει. Για μένα αυτή η ηλικία την οποία δεν έζησα, αναγκαστικά θα έπρεπε να δουλέψω και να αναζητήσω την εργασία και προφανώς και την αγάπη που είχα και ακόμα και την μάθηση. Αυτό περιοριζόταν. Ναι. Πολύ περιορισμένη. Φαίνεται αυτή σου λαχτάρα για μάθηση σε όλο το βιβλίο, το ότι ήθελες πολύ να έρθεις σε επαφή με τα βιβλία, με το δάσκαλό σου που παίξε έναν πολύ σημαντικό ρόλο και εκείνος.
Δηλαδή φαίνεται όλο αυτό και φαίνεται πόσο δύσκολο ήταν να το κάνεις με τις συνθήκες που επικρατούσαν εκεί. Να πούμε ότι εσύ ουσιαστικά φεύγεις κάποια στιγμή, έρχονται οι Ταλιμπάν και δημιουργούν ένα κλίμα πάρα πολύ βίαιο, να το πω. Δηλαδή βλέπουμε όχι καταπιέζονται οι γυναίκες, όχι επιβάλλονται αλλαγές στα ονόματα, μέχρι και επιλογές, όχι να έχω μουσια, να μην έχω. Δηλαδή γίνεται ένα θέμα το οποίο ουσιαστικά φαντάζομαι αλλάζει ριζικά πλέον τη ζωή και καλείσαι από πάρα πολύ μικρός να πάρεις την απόφαση να φύγεις. Και μάλιστα το κάνεις, φεύγεις και πας στο Πακιστάν. Εκεί πώς αντιμετωπίζεις την κατάσταση, τι βιώνεις, πώς είναι εκεί πέρα τα πράγματα? Καταρχήν, μιλάμε να πούμε για το καθεστώς του Ταλιμπάν. Είναι ένα καθεστώς το οποίο δεν μπορεί να το. Αν δεν το ζήσεις, δεν μπορείς να φανταστείς το τι καθεστώς είναι, το πόσο αυστηρό μπορεί να είναι αυτός ο καθεστώς, πώς μπορεί να σου πάρει την ανάσα από την οποία αναπνέεις. Πραγματικά η ζωή σου είναι σε ένα κουτί. Ακριβώς. Είναι 5 κανόνες, οι οποίες δηλαδή είναι 5 φορές προσωπική, να πας στο τζαμί, να αφήσεις μουσική. Ακριβώς. Δεν κάνεις τη ζωή τη δική σου. Τίποτα. Για αυτόν τον ανθρώπο. Με τον τρόπο το οποίο θέλουν να ζήσεις. Ναι. Και έτυχε και μπορεί να μεταλλαξεύσει πάρα πολλούς κόσμος σε γειτονικές χώρες. Εγώ, καταρχάς, ήμουν και μικρός, αλλά ήταν και το πρώτο μου ταξίδι στο Πακιστάν. Σαφέστατα αυτά τα οποία πέρασα μέχρι να φτάσω εκεί ήταν ένας εφιάλτης που πέρασα. Αναφέρεις συγκλονιστικά πράγματα εκεί. Δηλαδή, αυτό, οι βιοπραγίες εκεί, τα σκηνικά που περιγράφεις στα σύνορα. Δηλαδή, εγώ πραγματικά εκείνο το βράδυ που διάβαζα αυτό το κεφάλαιο, δυσκολεύτηκα να κοιμηθώ. Αλήθεια στο λέω αυτό. Δηλαδή, πού να τα ζήσεις κιόλας αυτά τα πράγματα και να το κουβαλάς πάνω σου. Ναι. Δυστυχώς αυτά είναι ένα από τα παραδείγματα τα οποία έχω αναφέρει. Αυτή είναι η αλήθεια. Έχει συμβεί τόσα και τόσα τα οποία δεν τα ξέρουμε και δεν έχουμε μάθει σε άλλους ανθρώπους. Δεν τα ξέρουμε. Ήταν και είναι ακόμα ένας εφιάλτης αυτό το σκηνικό στα σύνορα. Αλλά το ζήτημα όταν έφτασε στο Πακιστάν για μένα ήταν θα έπρεπε να ξεκινήσω μια καινούρια ζωή. Προσπάθησα αρκετές φορές να μην κουβαλάω όλη αυτή το πόλεμο, τη δυστυχία η οποία ζήσα, αλλά να μπορέσω να αλλάξω λίγο τα δεδομένα. Και να στηρίξεις και την οικογένειά σου. Δηλαδή, και αυτό είναι ένα θέμα που το βλέπουμε, την ανάγκη σου να δουλέψεις, να βοηθήσεις τους δικούς ανθρώπους και όσους άφησες πίσω κιόλας. Ναι, μα ξέρετε, όταν ζεις όλο αυτό την πείνα, τη δυστυχία, το πόλεμο κτλ., φεύγοντας από εκεί, έχεις το νου σου εκεί το πώς περνάνε. Δεν μπορείς να έχεις εσύ το κεφάλι σου ήσυχο και να μην σε νοιάζει, ειδικά η οικογένειά σου. Όταν ξέρεις ότι αυτοί οι άνθρωποι δεν έχουν ένα κομμάτι ψωμί, δεν μπορείς να ζήσεις τον εαυτό σου. Απλά δεν λέγεις άνθρωπος αν είσαι. Είναι αυτό που πολύ εύστοχα είπες και στο βιβλίο, ότι ζούσες 2 πολέμους. Δηλαδή, έναν τον πόλεμο με τη βία που υπήρχε και έναν την πείνα. Η φτώχεια είναι ένας πόλεμος. Είναι πιο βάρβαρος πόλεμος από το πραγματικό πόλεμο. Πραγματικά, γιατί στην πείνα υποφέρεις καθημερινά. Ναι, εννοείται. Καθημερινά. Υποφέρεις καθημερινά ο ίδιος, το περιβάλλον σου, η οικογένειά σου, όλοι. Αυτό είναι πάρα πολύ δύσκολο. Στο Πακιστάν όμως τα πράγματα ήταν λίγο διαφορετικά, τουλάχιστον δεν είχα πόλεμο, αλλά είχα μεταφέρει κάποιες ευθύνες πάνω μου τουλάχιστον. Νομίζω είχα και τις δυνατότητες εκεί, οπότε θα μπορούσα να εργαστώ, θα μπορούσα να πάω στο σχολείο, να σπουδάσω, να κάνω, να ράνω. Ήταν πιο εύκολο αυτοί οι στόχοι να μπορέσω να πετύχω. Απλά ήθελα λίγο προσπάθεια και κόπο να το κάνεις. Και δυστυχώς και πείσμα προφανώς. Πείσμα και δεν σου ήρθαν και καθόλου εύκολα ούτε και εκεί τα πράγματα. Δηλαδή, αυτό που μου έκανε έτσι η εντύπωση ήταν ότι όσο τα κυνηγούσες τα πράγματα, ήταν κάπως σαν να απομακρύνονται λίγο, αλλά κάτι γινόταν πάντα και το κατάφερνες αυτό που ήθελες. Και αυτό είναι το σπουδαίο. Κοίταξε να δεις, ότι όσο αφορά το κυνηγάω και τίποτα μου έρχεται, αυτό συμβαίνει ακόμα και τώρα. Είναι οτιδήποτε θέλω να κάνω,
οτιδήποτε θέλει να κάνω γίνεται φάντασμα. Γίνεται τα χειρότερα πράγματα για να μην μπορέσει να πετύχει αυτό. Κάτι πιο εύκολο. Ειδικά όταν μιλάμε χαρτούρα κτλ. Ακόμα και σήμερα. Ναι. Το καταλαβαίνω, δεν έχουν λυθεί πολλά πράγματα. Για μένα, τουλάχιστον τώρα πια έχω συνειδητοποιήσει αυτό το ζήτημα. Όπως μου λένε και οι φίλοι, έχεις μαγνήτη να τραβάς τα προβλήματα. Όντως, ειδικά θα φτάσουμε και στο σήμερα, γιατί με ενδιαφέρει να ακούσω την άποψή σου για το πώς είναι εδώ σήμερα για σένα, ας πούμε, τα πράγματα. Είχαμε μείνει στο Πακιστάν, στο οποίο πας εκεί, κάνεις μια απόπειρα, επιστρέφεις για λίγο, αν τα λέω σωστά, πίσω στο Αφγανιστάν και μετά βλέπεις ότι πλέον εκεί πέρα αρχίζει πολύ το παιχνίδι και υπάρχει πολύ φανατισμός. Δηλαδή, αλλιώς τα περίμενες πάλι και αλλιώς τα βρίσκεις. Ισχύει αυτό. Κοίταξε να δείτε, εκεί που τουλάχιστον στο Πακιστάν είχα μια ζωή κανονικότητα, μια καθημερινότητα, αλλά πάντα ήταν η οικογένειά μου στο Αφγανιστάν. Εκεί η χώρα μου. Και αυτό ήταν και στο Πακιστάν, ήταν κάτι προσωρινό. Και αυτή ήταν προοπτική του να μπορέσει να ξαναγυρίσω σε αυτή τη χώρα. Το 2001, μετά την εισβολή των Αμερικάνων, πολλοί όπως και εγώ ξαναγυρίσαμε πίσω με την ελπίδα ότι πια τα πράγματα έχουν αλλάξει και ότι μπορούμε να ζήσουμε πια ως άνθρωποι και έχει μπει μια τελεία σε αυτό το βάρβαρο πόλεμο. Αλλά δυστυχώς οι άνθρωποι ήταν αυτοί που ήταν. Παλιά πολεμούσαν ως σταντάρτες και τώρα γίνανε βουλευτές και κήρυξαν εκλογές. Αλλά η ιδεολογική άποψη δεν αλλάζει τόσο εύκολα, δυστυχώς. Άνθρωποι οι οποίοι ήταν 40 χρόνια, 30 χρόνια πολεμούσαν, σκότωσαν τόσο κόσμο, ξαφνικά να φοράνε κουστόμι και να αλλάξουν. Όχι, δεν αλλάζει αυτό το πράγμα. Δεν αλλάζει αυτό. Η άποψη πάντα κοιτούσε το ίδιο φανατισμό, πάντα περνούσαν ακριβώς τα ίδια πράγματα. Ακριβώς αυτό ήταν το αποτέλεσμα και σήμερα. Αυτά τα οποία ζούμε σήμερα, εγώ το έλεγα το 2003, ότι αυτή η κοινωνία θα αργοπεθαίνει, πραγματικά αργοπεθαίνει. Αυτό έγινε. Να κράτησε 20 χρόνια. Πέθανε η κοινωνία, το σκότωσαν η κοινωνία. Υπήρχε ριζική αλλαγή, ούτε πολιτικά, ούτε κοινωνικά, ούτε ιδεολογικά. Υπήρξε απλά μια διαφορετική έκφραση των ίδιων πραγμάτων όμως. Δηλαδή, από εκεί που κρατούσες το όπλο, τώρα πλέον αυτό που λες και εσύ, είσαι με ένα κοστούμι και περνάς την ιδεολογία σου με έναν διαφορετικό τρόπο. Αλλά το πρόβλημα είναι ακριβώς το να αλλάξει λίγο η νοοτροπία, το σκεπτικό πίσω από όλο αυτό. Απλώς δεν ξέρω πόσο εύκολο είναι αυτό, δεδομένου ότι έχετε αυτή την ατυχία να βρίσκεστε στο κέντρο ενός δίπολου, να το πω. Δηλαδή, μεταξύ Ανατολής και Δύσης, που πάντα υπάρχουν αυτά τα παιχνίδια εξουσίας εκεί πέρα. Και αυτό είναι κάτι το οποίο... Κοίταξε να δείτε, πάντα αυτό το παιχνίδι έχει παιχτεί στο παρελθόν εδώ και πολλά χρόνια. Στο Αφγανιστάν θα ξαναπαιχτεί και αυτό παίζεται σε όλες τις χώρες, όχι μόνο στο Αφγανιστάν. Το ζήτημα είναι σαν χώρα, σαν λαός και έχουμε ευθύνη πάνω σε αυτό. Αλλά εγώ κατηγορώ τον ίδιο το λαό ότι ευθύνεται για κάποια πράγματα, αλλά από την άλλη δικαιολογώ λόγω του πόλεμου που συμβαίνει εδώ 40 χρόνια. Ένας άνθρωπος ο οποίος γεννήθηκε στο πόλεμο, μεγάλωσε στο πόλεμο, δεν έχει άποψη, δεν έχει πάει σχολείο, δεν έχει πρόσβαση σε βασικά αγαθά. Τι να περιμένεις από αυτόν τον άνθρωπο, το να αντισταθεί? Και να αντισταθεί σε ποιο? Είναι το ζήτημα που πάντα παλεύεις για την επιβίωση ουσιαστικά, και αν δεν έχεις δεδομένη την επιβίωσή σου, δεν μπορείς να εξελίξεις και τα άλλα πράγματα που οφείλεις να εξελίξεις, ας πούμε, στη ζωή σου. Αναγκάζουν τους ανθρώπους οι οποίοι να κυνηγάνε την επιβίωση, γιατί με αυτόν τον τρόπο τουλάχιστον τους κρατάνε μακριά. Τους κρατάνε μπήχνοντας ένα κομμάτι ψωμί και τελείωσε. Και αυτό σημαίνει πολλές φορές είτε με τη βία το κάνουν, είτε με την κρίση. Έχεις πολύ δίκιο σε αυτό και δεν ξέρω... είναι πράγματα τα οποία είναι αυτό που λες, δύσκολα αλλάζουν και αυτό πρέπει να διαχωρίσουμε τους ανθρώπους που ζουν από την πολιτική ουσιαστικά. Ισχύει. Ξέρεις πόσοι άνθρωποι οι οποίοι ήταν και με τη Σοβιετική Ένωση και στον πόλεμο και ακόμα και τώρα, οι οποίοι είναι πάμπλουτοι και δεν ξέρουν
πόσα έχουν. Ξεκινάμε από τον ίδιο του Πρωθυπουργό, ο οποίος έχει την αμερικάνικη υπηκότητα και όλη τη σύμβουλη, και να δεις τα βίντεο στην Τουρκία, στο Ντουμπάι, όλη την περιουσία η οποία έχουν οικονομήσει. Αυτά τα λεφτά δεν είναι, προφανώς δεν είναι δικά τους, εννοείται, αλλά δεν είναι κάπου το Αφγανιστάν. Είναι τα λεφτά τα οποία ήρθαν για αυτόν τον λαό, για να στηριχτεί αυτή η κοινωνία, και δεν έφτασε ποτέ σε αυτά τα χέρια. Ακριβώς. Και σήμερα συζητάμε ότι τι έγινε, τι έκανε το ΝΑΤΟ στο Αφγανιστάν τόσα χρόνια, 20 χρόνια. Το ΝΑΤΟ σχεδόν δεν έκανε τίποτα. Απλά έδωσε μια ψεύτικη ελπίδα σε έναν λαό, οι οποίοι ήταν κουρασμένοι από αυτόν τον πόλεμο. Είχε ανάγκη να πιστέψει σε κάτι. 20 χρόνια δεν είχαμε τα βασικά πράγματα. Δεν είχαμε πιώσιμο νερό, δεν είχαμε ρεύμα. Τίποτα από αυτά δεν έγιναν στο Αφγανιστάν. Το ότι δίνοντας λεφτά σε κάποιους ανθρώπους οι οποίοι οικονόμησαν δεν μας λέει τίποτα. Ριζικά δεν συνέβησαν τίποτα, δυστυχώς. Και αυτό είναι το αποτέλεσμα το οποίο ζούμε. Είναι το αποτέλεσμα το οποίο έχει φέρει το ίδιο το ΝΑΤΟ. Και δεν μιλάμε για κάτι φοβερό. 20 χρόνια μιλάμε. Δεν μιλάμε ότι δεν πρόλαβε ή ότι δεν πήγαν τα λεφτά στο Αφγανιστάν. Βέβαια, έχει περάσει καιρός και η κατάσταση για κάποιο λόγο εξυπηρετεί να είναι ίσως με αυτόν τον τρόπο που είναι. Εσύ από εκεί και πέρα βλέπεις αυτή την κατάσταση τη δύσκολη εκεί πέρα με όλες αυτές τις απόψεις που πάλι δεν σε εκφράζουν, έχεις την ανάγκη να φύγεις από εκεί και πάλι, να ακολουθήσεις μια δική σου διαδρομή και φτάνεις με κάποιον τρόπο μέσω Τουρκίας να περνάς πάνω σε μια βάρκα τα ελληνικά σύνορα και να πηγαίνεις στη Μυτιλήνη. Βασικά νιώθω φοβερή, έτσι, πώς να το πω, νιώθω ένα δέος που μιλάμε για αυτό το θέμα, με την έννοια ότι πάντα, ειδικά όταν αυξήθηκαν υπερβολικά οι προσφυγικές ροές προς την Ελλάδα, ακούγαμε για βάρκες στιβαγμένους με κόσμο, που οι άνθρωποι πνίγονταν, που δεν υπήρχε, δηλαδή ήταν σαν να τους μπρόχναν στο θάνατο αυτούς τους ανθρώπους. Και το να δω τη δική σου περιγραφή στο βιβλίο, που λίγο πολύ έμοιαζε με αυτό, που έλεγες ότι νομίζαμε ότι πεθαίνουμε, ότι πλέον αυτό ήτανε, ότι ήταν μέχρι τώρα δηλαδή. Αυτό τώρα, πώς ήταν αυτό το συναίσθημα του να διασχίζεις με μια βάρκα, μια θάλασσα, ένα πέλαγος ας πούμε, και να προσπαθείς να οδηγηθείς σε ένα μέρος που μοιάζει πιο ασφαλές. Κοίταξε να δεις, δύο πράγματα εδώ συμβαίνουν. Καταρχάς, εγώ δεν είχα δει ποτέ από κοντά τη θάλασσα. Το πόσο τεράστια θα μπορούσε να είναι αυτή η θάλασσα. Ούτε είχα μπει ποτέ σε φουσκωτό. Για μένα και τα δύο ήταν άγνωστα και δεν περίμενα κάτι τόσο επικίνδυνο, κακραίο. Αλλά όταν φτάσαμε σχεδόν μετά από 3 ώρες, 4 πόσες ώρες ήταν κράτησε κλπ. Ήταν πραγματικά, και ακόμα και πίστευα ότι θα μπορούσε να έχει τελειώσει το 2006 η ζωή μου. Το πίστευα πραγματικά αυτό το πράγμα. Ήμουν σχεδόν το 99% ήμουν σίγουρος. Ότι αυτό το πράγμα, αυτή η θάλασσα θα ρουφούσε και εσάς ουσιαστικά. Τελείωσε. Δηλαδή τα κύματα, μιλάμε, είναι φουσκωτό το οποίο βάζουμε σήμερα, το βλέπουμε, βάζουμε στις πισίνες μας. Ακριβώς, όχι να διασχίσεις μια τόσο μεγάλη. Δηλαδή, σε 5 άτομα με ζόρι χωρούσαμε. Ναι. Και την ίδια εικόνα όμως είναι και χιλιάδες άνθρωποι οι οποίοι ακόμα και σήμερα περνάνε. Το 2015 ήταν απίστευτο. Δηλαδή, και οι άνθρωποι να προσπαθήσουν και να βρουν ένα ασφαλό μέρος τουλάχιστον. Ναι, ένα ασφαλές μέρος. Και την επαναπροωθήσεις που γινόταν και γίνεται ακόμα και σήμερα αυτό το πράγμα. Ακόμα και σήμερα. Τα pushback είναι απίστευτα που συμβαίνουν. Οι άνθρωποι οι οποίοι φτάνουν, έχω ακούσει ότι έχουν φτάσει σε Καλαμάτα. Και ποτέ δεν μπήκαμε σε δικασία ότι αυτοί οι άνθρωποι οι οποίοι βάζουν τη ζωή τους σε κίνδυνο, όχι προκειμένου να φτάσουν σε μια ασφαλή χώρα, δεν είναι το ζήτημα ότι θα φτάσουν στην Ευρώπη και η Ευρώπη θα είναι παράδεισο για εμάς. Για κανένας δεν ήταν παράδεισο, δηλαδή αυτό το ξέρουν όλοι. Δεν υπάρχει περίπτωση κανείς να μην το ξέρει. Αλλά δεν υπάρχει άλλη επιλογή όμως και την ώρα. Υπάρχει μια επιλογή η οποία είναι ο δρόμος της προσφυγιάς. Μία και μοναδική. Μία και μοναδική. Ή θα ζήσεις ή θα πεθάνεις. Ο θάνατος ή το να πεθάνεις, το να βασανιστείς είναι 100%.
Το να περάσει στη θάλασσα, να φτάσει σε ένα ασφαλό μέρος, είναι 50-50. Οπότε, όσοι άνθρωποι, προφανώς αυτό θα επιλέγουμε. Δεν θα πάμε στο στόμα του δράκου, ξέρουμε το θάνατο, ότι οι άνθρωποι οι οποίοι βασανίζονται. Και δυστυχώς ακόμα και τώρα, η πλειοψηφία δεν έχει κατανοήσει αυτό το ζήτημα. Το ότι γιατί ένας άνθρωπος βάζει τη ζωή του, γιατί έρχονται όλοι αυτοί οι άνθρωποι και περνάνε αυτό το αβάσταχτο πόνο και την ταλαιπώρια. Δεν ξέρουν πόσοι άνθρωποι έχουν πνιγεί στη θάλασσα, στο Μεσόγειο. Προφανώς και ξέρουν. Δεν ξέρουν πόσοι άγνωστοι τάφοι υπάρχουν στη Λέσβο. Προφανώς και ξέρουν. Τα παραδείγματα δεν είναι ένα-δύο και αυτό δεν το ξέρουμε μόνο εμείς οι δύο, όλος ο κόσμος το ξέρει. Αλλά δυστυχώς ο πόλεμος και η βαρβαρότητα, η φτώχεια δεν αφήνει επιλογή. Περιθώριο να κάνεις κάτι άλλο. Αν θα μπορούσε κάποιος να κάνει μια άλλη επιλογή, θα το έκανε, πίστεψα με. Όχι, το κατανοώ απόλυτα και πλέον, αν θέλεις, βλέπουμε ότι και ο πόλεμος έχει φτάσει και στην Ευρώπη. Δηλαδή βλέπουμε και στην Ευρώπη πλέον προσφυγικά ρεύματα για να γλιτώσουν οι άνθρωποι από τους βομβαρδισμούς, από τον πόλεμο, από την αδυναμία να ζήσουν στον τόπο που γεννήθηκαν. Δηλαδή όλοι οι άνθρωποι σε αυτό αντιδρούν με αντίστοιχους τρόπους. Όταν βλέπεις ότι κινδυνεύεις να πεθάνεις, ψάχνεις όταν χάνεις, δηλαδή εσύ έχασες κιόλας μέλη της οικογένειάς σου. Ήρθε τόσο κοντά σου όλο αυτό. Δηλαδή το να ζητήσεις το να απαιτήσεις την ασφάλειά σου είναι δικαίωμά σου. Ακριβώς. Κοίταξε, όσο αφορά μιλάμε για την Ουκρανία τώρα, τις προσφυγικές ροές οι οποίοι έρχονται αυτοί οι άνθρωποι, αναγκάζονται να φύγουν από τον τόπο τους. Αλλά μιλάμε και όμως την ίδια στιγμή το θέατρο του παραλόγου που βλέπουμε καθημερινότητα. Που όλα αυτά τα οποία συμβαίνουν με την Ουκρανία, όλοι ξαφνικά έγιναν ευαίσθητοι απέναντι στους πρόσφυγες. Για να είναι δυνατόν. Η Πολωνία ξαφνικά, η Ουκρανία ξαφνικά έγιναν ευαίσθητοι. Εκεί που βγάλανε τους στρατιώτες να περιβολούν πρόσφυγες, επειδή ήταν έγχρωμοι. Και να είμαστε υπερήφανοι αυτούς τους ανθρώπους. Όχι ρε παιδιά. Είναι τεράστιο το ρατσισμό το οποίο αυτή την περίοδο επικρατεί. Προφανώς αυτοί οι άνθρωποι έχουν δίκιο. Πρέπει, αλλά η μεταχείριση που γίνεται θα έπρεπε να έχει όλοι οι πρόσφυγες να έχουν την ίδια μεταχείριση. Ναι, γι' αυτό σου είπα ότι το είδαμε και αυτό να συμβαίνει και στην Ευρώπη και ότι θα έπρεπε να υπάρχει. Πώς να σου το πω, ότι είδαμε ότι και εμείς, ουσιαστικά οι Ευρωπαίοι, αν το χαρακτηρίσω έτσι, που το λέω τώρα πολύ υπερβολικά, είναι και σε εμάς όλο αυτό. Δεν είναι κάτι μακρινό. Είναι και δίπλα μας. Αύριο μπορεί να είμαστε εμείς. Δηλαδή, εκεί είναι το θέμα, ότι πρέπει όλοι να υπάρχει αυτό που λες και εσύ, ίδια αντιμετώπιση σε όλα αυτά τα φαινόμενα. Δεν γίνεται να λες ότι ο άλλος δεν χρειάζεται να έχει την ασφαλειά του, εγώ τη χρειάζομαι περισσότερο. Όλοι το χρειάζονται αυτό το πράγμα. Καλά, προφανώς, είτε η φτώχεια, είτε ο πόλεμος, είτε οτιδήποτε άλλο. Αυτό δεν το ξέρει κανείς που θα χτυπήσει και ποια χώρα θα χτυπήσει. Ποιος φανταζόταν ότι θα γινόταν κάποια στιγμή αυτό με την Ουκρανία και ποιος θα φανταζόταν ότι θα συνέβαινε αυτό με τη Συρία. Ποιος θα φανταζόταν ότι επανέρχονται στην εξουσία στο Ταλιμπάν, στο Αφγανιστάν. Δεν το ξέρει κανείς αυτό το πράγμα. Ναι. Και ότι αύριο μπορεί η Ρωσία να χρησιμοποιήσει πυρηνικά όπλα, αυτό που ξέρει σημαίνει ότι προφανώς ότι θα μπουν σε πόλεμο. Αυτό είναι, τελειώνει ο κόσμος όπως το ξέρεις. Άμα χρησιμοποιηθούν πυρηνικά όπλα, είναι αυτό το πράγμα. Έστω και τελευταία στιγμή, ως άνθρωποι, ας να το συνειδητοποιήσουμε λίγο αυτό. Τα τελευταία χρόνια, ό,τι έχουμε κάνει. Αλλά ας να τελειώσει αυτός ο ρατσισμός, αυτός ο διαχωρισμός. Κανένας Ουκρανός δεν πιστεύει. Δηλαδή η Ουκρανία δεχόταν πρόσφυγες. Φανταζόταν ότι αυτοί οι άνθρωποι θα γίνουν ξαφνικά πρόσφυγες.
ούτε στο όρο τους. Υπήρχαν μετανάστες οι οποίοι για οικονομικούς λόγους εργασίας έφευγαν. 11 εκατομμύρια είχε η Ουκρανία μετανάστες, αλλά αυτό δεν ήταν το ζητούμενο. Είχα μια χώρα η οποία ήταν ασφαλής και επισκεπτόταν. Από την επιλογή φεύγανε. Αλλά κανείς τους δεν φανταζόταν ότι ξαφνικά θα σκάσει αυτός ο πόλεμος και οι άνθρωποι θα αναγκαστούν να εγκαταλείψουν την πατρίδα τους. Ενώ δεχόταν πρόσφυγες. Αλλά και πάλι όμως τη στιγμή και οι ίδιοι πρόσφυγες οι οποίοι είναι στην Ουκρανία διασχίζονται τα σύνορα προς Ρουμανία ή Πολωνία ή οτιδήποτε άλλο, δεν έχουν την ίδια μεταχείριση με τους Πολωνούς, με τους Ουκρανούς. Ναι. Αυτό ποιος μπορεί να το εξηγήσει? Αυτό, ναι, είναι το μεγάλο ερώτημα. Είναι μια τεράστια προσβολή, τουλάχιστον απέναντι στους πρόσφυγες οι οποίοι αναγκάζονται να φύγουν και έχουν έρθει στην Ελλάδα και να χαρακτηρίζουν τους Ουκρανούς πολιτισμένους και τους άλλους όχι. Ότι αυτοί οι άνθρωποι είναι σαν εμάς, είναι πολιτισμένοι. Αυτό το έχω ακούσει πάρα πολλές φορές. Αυτή είναι η τεράστια προσβολή που μπορείς να έχεις απέναντι σε όλα αυτά τα κράτη. Σε όλους αυτούς τους λαούς. Οι πρόσφυγες, πολλές χώρες παράγουν πρόσφυγες. Και κανείς δεν ασχολήθηκε. Τα εγκλήματα τα οποία έχει κάνει το ΝΑΤΟ απέναντι στη Ρωσία δεν είναι τίποτα. Ασχολήθηκε κανείς όταν βομβάρδισαν τη Συρία, ασχολήθηκε κανείς όταν βομβάρδισαν τη Λίβανο, ασχολήθηκε κανείς όταν βομβάρδισαν το Αφγανιστάν. Ασχολήθηκε να γίνουν κυρώσεις. Όταν το 2001 το ΝΑΤΟ, το ίδιο το ΝΑΤΟ, η ίδια Ελλάδα έστελνε στρατιώτες, στρατό και βομβάρδιζαν, κανείς δεν ασχολήθηκε με αυτό το πράγμα. Και σήμερα όλοι αγαπάμε τους πρόσφυγες. Και πού ήσασταν τόσα χρόνια? Και σήμερα βγαίνετε και προσβάλλετε με αυτόν τον τρόπο ότι αυτοί οι προηγούμενοι δεν είναι πολιτισμένοι, ενώ αυτοί είναι πολιτισμένοι. Ναι, καταλαβαίνω το επιχείρημά σου και συμφωνώ ότι υπάρχουν 2 μέτρα και 2 σταθμά σε όλο αυτό. Εσύ όταν ήρθες εδώ στην Ελλάδα τον πρώτο καιρό, τι αντιμετώπισες, πώς ας πούμε διάβασα και στο βιβλίο που αναφέρεις κάποια πράγματα, αλλά πες μου γενικότερα πώς ας πούμε ένιωσες το κλίμα εδώ, το νιώσες φιλόξενο, το νιώσες αφιλόξενο, πώς αισθάνθηκες? Η πρώτη μου εικόνα ήταν αδιάφορη. Αδιαφορούσαν ή την ύπαρξή μου καταρχάς. Αυτό ήταν. Όταν αφέθηκε ελεύθερος από το Παγαλί, μου έδωσαν το χαρτί χωρίς να μας εξηγήσουν ακριβώς που θα πάμε, τι θα κάνουμε. Ενώ ήμασταν ανήλικοι. Που στην ουσία σε καμία χώρα δεν συμβαίνει αυτό. Μας έδωσαν ένα χαρτί να φύγουμε. Αλλά και στον δρόμο, κανείς δεν μας βοηθήσει ότι να πάτε που να πάμε και να βγάλουμε τα εισιτήρια που θέλουμε να πάμε. Αυτή ήταν η πρώτη. Η αδιαφορία είναι η πρώτη εικόνα. Αλλά και απ' την άλλη, ζώντας εδώ και 17 χρόνια σε αυτή τη χώρα, προφανώς το νόμισμα έχει διόψεις. Και πιστεύω ότι με περίοδο του χρόνου τα πράγματα έχουν αλλάξει. Ο κόσμος έχει άλλη άποψη. Πιστεύω ότι οι άνθρωποι αυτοί δεν έρχονται εδώ για να γίνουν βάρος κανενός. Τουλάχιστον αυτό συνειδητοποίησαν με τα τεράστια πράγματα τα οποία κατάφεραν ήδη πρόσφυγες. Δηλαδή το κέρδισαν. Ναι. Από το Γιάννη Αντιλικούμπο, η οποία έκανε το όνομα της Ελλάδας, πήγε ψηλά και όλοι ξαφνικά ήταν περήφανοι, το κέρδισε. Απομονωμένα κέρδισαν αυτοί οι άνθρωποι. Την εμπιστοσύνη κέρδισαν. Και ακόμα να αγωνίζονται για να κερδίσουν την εμπιστοσύνη. Που η εμπιστοσύνη θα έπρεπε να είναι αυτονόητο. Ακριβώς, ότι αυτοί οι άνθρωποι είναι κομμάτι αυτής της κοινωνίας. Ό,τι παθαίνεις εσύ θα πάθει και αυτός. Ειδικά άνθρωποι οι οποίοι έχουν έρθει εδώ και 30 χρόνια, 40 χρόνια. Άνθρωποι πρόσφυγες από το 90. Ναι. Αλλά όσο αφορά τη φιλοξενία, νομίζω αυτό ότι το 2010 και 2011 ήταν μια απίστευτη χρονιά.
με την άνοδο της Χρυσαυγής. Ήταν τραγικές εικόνες οι οποίες ζήσαμε. Και λυπάμαι πάρα πολύ, η οποία όλοι μας λυπόμαστε γι' αυτό. Όχι μόνο για το την άνοδο, αλλά για τους ανθρώπους οι οποίοι ψήφισαν αυτό το κόμμα. Νομίζω διότι η δράση της Χρυσαυγής ήταν, από την πρώτη στιγμή ήταν φανερό. Λοιπόν, τα πράγματα ήταν, καταρχάς, πλάμε, και εδώ ήταν αρκετά δύσκολα. Τίποτα δεν μου ήρθε έτσι ξαφνικά, με την καλημέρα. Ακόμα και την αίτηση ασύλου, την οποία θα έπρεπε κάποιος άνθρωπος να επιβάλλει εύκολα, εγώ κοιμόμουν επί μέρες στο Αλδαπών, στο Πετροάλι, για να μπορέσω να καταφέρω να επιβάλλω την αίτημα ασύλου. Και όταν υπάρχει ένας χρονικό διάστημα, θα πρέπει να περάσει μια συνέντευξη. Δεν υπήρχε καμία διαδικασία για τους ανθρώπους. Μιλάμε ως 2010 τουλάχιστον, είχε μαζέψει 43.000 φακέλους. Αυτοί οι άνθρωποι δεν πέρασαν ποτέ από την συνέντευξη για το άσυλο, αλλά πήραν απορριπτική όμως, χωρίς να έχουν δώσει συνέντευξη. Ήμουν 5-6 χρόνια με ένα χαρτί, το οποίο πήγαιναν κάθε 6 μήνες κανένα. Ήταν εντελώς διαφορετικά τα πράγματα. Δεν υπήρχε διαδικασία ασύλου. Υπήρχε καθόλου να περνάει κάποιος από συνέντευξη. Αυτά οργανώθηκαν λίγο περισσότερο τα επόμενα χρόνια. Οπότε και εγώ πέρα από το χαρτί το οποίο το πήρα το 2011, με μια τεράστια αγώνα, και αυτό δεν ήταν εύκολο, αλλά σε όλα αυτά τα 5 χρόνια όμως αναγκάστηκα να δουλέψω όλες τις δουλειές, να κάνω τα πάντα. Χωρίς ασφάλιση, χωρίς, ναι. Ουσιαστικά δούλευες, ναι. Για να μπορούσα απλά να ζήσω. Αυτό έγινε. Ωστόσο, είχες ένα πείσμα, κάθισες και έμαθες ελληνικά, τα οποία τα μιλάς και άψογα. Δηλαδή, αυτό το πράγμα είναι κάποιος να σου βγάλει το καπέλο, πώς το κατάφερες. Γιατί δεν είναι και μια εύκολη γλώσσα. Και πείσμωσες, πήγες στο σχολείο, γράφτηκες παράλληλα με τη δουλειά και μπορούμε τώρα και επικοινωνούμε άνετα και κάνουμε αυτή τη συνέντευξη. Για μένα είναι πράγματι, η γλώσσα είναι το παν. Δηλαδή, πολλές φορές ακόμα εγώ τα αγγλικά μου δεν είναι τόσο καλά και συνειδητοποιώ ακόμα όταν κάθομαι στους αγγλόφωνους, θέλω να πω τόσα πράγματα τα οποία δεν μπορώ να τα πω. Οπότε είναι το βασικό κλειδί, το οποίο καταρχάς να μπορείς να ανοίγεις τις κλειστές πόρτες στη ζωή σου. Και το δεύτερο είναι να μπορείς, πώς μπορείς και να ζητάς και βοήθεια ακόμα. Δηλαδή, πια όταν αποφασίζεις έρχεσαι σε αυτή τη χώρα, αναγκάζεσαι να ζήσεις σε αυτή τη χώρα. Επιλέγεις, αναγκάζεσαι οτιδήποτε. Αλλά για μένα ήταν από τα πρώτα πράγματα τα οποία ήθελα να κάνω, να καταφέρω πρώτα να μάθω τη γλώσσα, γιατί πίστευω ότι με τη γλώσσα μπορώ να κάνω πολλά πράγματα. Και αυτό όμως έγινε, έτσι έγινε. Ακόμα και σήμερα, πολλές φορές, και στις δημόσιες υπηρεσίες, καταλαβαίνεις ότι υπάρχει τεράστια προβλήματα, ανημερότητα, δεν ξέρουν τα χαρτιά των ανθρώπων κτλ. Οπότε απλά σε διώχνουν. Δεν ασχολείται κανείς. Οπότε το πρόβλημα σου, οτιδήποτε μπορεί να ζητήσει, κάτι το οποίο να έχει λυθεί σε 10 δευτερόλεπτα, θα το κυνηγάς ένα χρόνο. Η γλώσσα και η παιδεία, η μάθηση, είναι τα δύο πράγματα τα οποία εμένα μου βοήθησαν. Δεν θα πάρεις ακριβώς, δεν πήρα άμεσα τα αποτελέσματα τα οποία προφανώς θα μπορείς να πάρεις, αλλά πήρα μετά πολλά χρόνια. Πήρα μετά από 15 χρόνια. Είχες όμως τον τρόπο και τα μέσα να βοηθήσεις την όλη κατάσταση. Τουλάχιστον ό,τι περνούσε από το δικό σου χέρι, το έκανες και σε τιμά αυτό. Εγώ πιστεύω, δεν ξέρω κατά πόσο κάποια στιγμή άνθρωποι πούμε ότι είναι αρκετά αυτά που έχω κάνει. Εγώ δεν είμαι ευχαριστημένος στο να πω ότι αρκετά έχω κάνει. Γιατί στην ουσία τα πράγματα δεν έχουν αλλάξει καθόλου. Τα πράγματα παραμένουν ακριβώς τα ίδια. Το 2006 και το 2022 δυστυχώς η ζωή αυτών των ανθρώπων δεν έχουν αλλάξει. Που θα έπρεπε να αλλάξουν.
17 χρόνια έχουν πάει. Οπότε δεν θα πω ποτέ ότι ήταν αρκετό. Ήταν αρκετό για να εξασφαλίσει σε σένα κάτι που επιδίωκες, αλλά όχι να λύσει το πρόβλημα το οποίο διονύζεται εδώ και πολλά χρόνια. Το βασικό είναι το βασικό όμως για μένα είναι τουλάχιστον να μπορέσω να δώσω μια ελπίδα σε αυτούς τους ανθρώπους που έχουν ανάγκη την ελπίδα. Ένας από τους λόγους ο οποίος ασχολήθηκα να γράψω ήταν δύο πράγματα. Το ήταν να μπορέσω να δώσω ελπίδα σε αυτών των ανθρώπων οι οποίοι πιστεύουν ότι δεν μπορούν να καταφέρουν σε όλους τους κλάδους, να τους δείξω ότι μπορούν να το κάνουν, αρκεί να το κυνηγάνε. Και το δεύτερο, να αλλάξει λίγο και την άποψη της κοινής γνώμης σε αυτή τη χώρα. Mm-hmm. Πάντως αυτό το βιβλίο ήταν ό,τι καλύτερο μπορούσες να κάνεις. Εννοώ μακάρι να μπορέσει να δοθεί ευκαιρία σε πολύ κόσμο να το διαβάσει. Εγώ το εύχομαι αυτό το πράγμα, γιατί καλό είναι να τα ακούμε στην τηλεόραση, να τα βλέπουμε από εδώ και από εκεί, να μαθαίνουμε πράγματα, αλλά όταν βλέπεις την ιστορία ενός ανθρώπου και μάλιστα επειδή την έχεις τεκμηριώσει και πολύ σωστά, δηλαδή βάζεις και ιστορικά στοιχεία, ουσιαστικά εκπαιδεύεις κιόλας τον άλλον που διαβάζει το βιβλίο στο τι συμβαίνει, πιστεύω ότι έρχεται πιο κοντά σου και σε σένα και στον άνθρωπο, οποιονδήποτε άνθρωπο αυτή τη στιγμή ζει την προσφυγιά. Καταρχάς το βιβλίο δεν γράφω μόνο για μένα. Mm-hmm. Το βιβλίο αυτό αναφέρεται σε χιλιάδες πρόσφυγες οι οποίοι εγκαταλείπουν τις πατρίδες τους. Στο βιβλίο αναφέρω τις ευθύνες που έχουμε εμείς ως άνθρωποι, ως κοινωνία. Να καταλογίσουμε ότι τι γίνεται σε αυτό το πλανήτη και τι θέλουμε να παραδώσουμε στην επόμενη γενιά και τι επιδιώκουμε από αυτή τη ζωή. Αυτό αναφέρω στο βιβλίο. Δεν αναφέρω απλά κάποια ιστορικά γεγονότα, κάποια βιώματα η οποία έζησε. Αναφέρω την πραγματικότητα την οποία ζούμε. Άνθρωποι οι οποίοι αγκάζουν να εγκαταλείπουν και άνθρωποι πώς μεταχειρίζονται να διαβάσουν και να αυτοκαταρτίζονται άνθρωποι. Να βλέπουν τον εαυτό τους. Ανθρώπους οι οποίοι βλέπουμε ακόμα και σήμερα στους δρόμους, παντού, σε κάθε γωνία. Να μην κλείσουμε τα μάτια μας από την πραγματικότητα. Ακριβώς. Να γίνει ο καθρέφτης όλων μας. Πολύ ωραία το λες. Δεν ήθελα ποτέ όμως, ένα τελευταίο και τέλος, δεν ήθελα ποτέ όμως να είναι ένα βιβλίο, ένα μυθιστόρημα, το οποίο τι ωραίο μυθιστόρημα να υπάρχει στο θεράφι του καθένα στο σπίτι. Σε καμία περίπτωση. Δεν θέλουν να το πάρουν 2 εκατομμύρια άνθρωποι να έχουν στη βιβλιοθήκη της να πούνε ένα ωραίο βιβλίο που πήραμε κι εμείς. Όχι. Θέλουν να το πάρουν όσοι ενδιαφέρονται να διαβάσουν. Και όσοι ενδιαφέρονται να μπουν μέσα. Να μπουν μέσα. Και πιστεύω ότι διαβάζοντας αυτό το βιβλίο είμαι σχεδόν σίγουρος ότι θα αναρωτηθεί για πολλά πράγματα. Για πολλά πράγματα που έχει κάνει στο παρελθόν. Γιατί όντως, το λέω επειδή έχω πάρει πάρα πολλοί μηνύματα οι οποίοι δεν ήταν άνθρωποι δεν είχαν καθόλου επαφή με τον προσφυγικό πληθυσμό, αλλά αυτό τους έκανε λίγο πιο να θελήσουν να έχουν μια επαφή. Να είναι πιο συνειδητοποιημένοι απέναντι σε αυτό το πράγμα. Ότι δεν συμβαίνει μακριά σου, συμβαίνει δίπλα σου. Ελπίζω όσοι άνθρωποι μας ακούσουν ή μπουν στη διαδικασία να διαβάσουν το βιβλίο να πάρουν αυτό που εσύ θέλεις να τους δώσεις, να δουν λίγο τη γενικότερη εικόνα του τι συμβαίνει και εύχομαι πραγματικά να μπορέσουμε όλοι να ευαισθητοποιηθούμε περισσότερο, γιατί όπως λες αυτά τα πράγματα είναι θέματα τα οποία δεν συμβαίνουν σήμερα για πρώτη φορά, συμβαίνουν εδώ και πάρα πολλά χρόνια και είναι και λάθος να πιστεύουμε ότι έχει λυθεί αυτό το θέμα ή ότι τέλος πάντων πάει προς το καλύτερο. Όλοι μαζί πρέπει να δουλεύουμε σε αυτό και ας κλείσουμε με αυτό που γράφεις και στο εξώφυλλο, ότι ονειρεύομαι έναν κόσμο χωρίς σύνορα, που είναι κάτι πάρα πολύ μεγάλο, πολύ συγκινητικό και πολύ δύσκολο. Θα μου τρέψεις να πω ότι τίποτα δεν είναι δύσκολο. Αν κοιτάξεις και το παρελθόν, ακόμα και το δικό μου, θα δεις ότι όλα είναι εφικτά. Αρκεί να θελήσουμε ως άνθρωποι να το κάνουμε.
Δηλαδή, ανοίγοντας μια κουβέντα, να το κυνηγήσουμε είναι εφικτό.